Παιδιά, αυτή τη στιγμή θα ήμασταν στα χόρτα αν ήταν. Αλλά. Παπάρια. Για φέρ' το μία. Να το κάνω εγώ. Δεν πιάνει εδώ. Να το κάνω εγώ. Δεν έχω παίξει ποτέ. Απ' έξω πιάνει. Λοιπόν, τώρα το έχουμε στα χέρια μας. Άμα δεν πει, πατά στο διαδίκτυο Wi-Fi και το No internet connectivity. Τι πρέπει να κάνω όταν βγάλει. Α, λέει ότι έχει. Για να δούμε. Γκάτα κατσέμον, φαίνεται ότι περπατάω. Yeah. Δεν ξέρω αν βλέπετε το οτιδήποτε. Περπατάμε. Δεν περπατάμε. Σπάμε λίγο από εδώ πέρα τι γίνεται. Μαλάκα, δεν δείχνει ότι περπατά. Δείχνει ότι περπατά πολύ λίγο. Γενικά ήταν να κάνουμε μισή ώρα, το μισή ώρα. Κρίμα μαλακία. Δεν έχει ίντερνετ ρε βλάμενε. Πάρ' το εσύ. Ποιο? Τράβαμε εσύ. Κάτσε, δεν έχει ίντερνετ καταρχήν, πώς πας? Δεν ξέρω, κάτσε. Εδώ βλέπουμε τον Γιώργο Τρίτο επεισόδιο. να προσπαθεί να παίξει Pokemon Go. Για να δούμε, θα καταφέρει να πιάσει. Θα καταφέρει να πιάσει το Crobat. Όχι, συγγνώμη, το Zubat. I'm sorry. Αυτό. Pokemon. Και βλέπετε τον Γιώργο έχει υπορωθεί άσχημα. Προσπαθεί να πιάσει όποιο Pokemon του βρεθεί στο δρόμο του. Μάλλον κανένα Pidgeot θα είναι ή κανένα Magikarp. Γιατί μόνο γι' αυτά κάνει. Λες να έχει κι από εδώ, δείξω από εκεί. Απαγορεύεται να πάμε από εδώ. Απαγορεύεται. Βλέπετε ο άνθρωπος έχει υπορωθεί πολύ άσχημα. Αυτό είναι αρχαίο παγκάκι. Προσπαθεί σπαγκάκι Pokemon. Θα κάτσουμε. 20 ώρες μετά. Κουράστηκε το παιδί, κυρίες και κύριοι. Έχω να πω ότι ήταν δύσκολη η μονομαχία που έκανε. Γιώργο. Περπατάω εδώ και 1 λεπτό. Έχω ανέβει σκάλες. Ακούτε τα πόνο του Γιώργου εδώ πέρα. Δεν έχουμε βρει ακόμα κάτι πέρα από τα όμπρα. Θα τις ξανακατεύουμε άλλη μία. Και Ο άνθρωπος είναι βιτσιόζος. Ναι. θα δούμε. Μπορεί να πιάσουμε άλλο. Κλαίω μόνος μου. Θα πιάσουμε κι άλλα όμπρα. Πάλι. Να τα γκέν. Άντε πάλι. Ξανακατεβαίνει ο Γιώργος, κυρίες και κύριοι. Αδίστακτος, ανελαίητος. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Όπα, κάνει βιούρες στον αυτό του. Τρελάθηκε. Τρελάθηκε, κυρίες και κύριοι, μόνος του. Λες να είναι καλύτερα πάνω. Δεν ξέρω. Πώς φαίνεται αν είμαι κοντά σε Pokemon. Σου βγάζει ρε, το Pokemon. Και κυρίες και κύριοι εδώ, ο Γιώργος προσπαθεί να βρει το Zubat. Θα το βρει για να δούμε. Έτσι. Τώρα πού βγαίνουμε? Δεν ξέρω, ποιος θα κάνει εδώ. Από εδώ βγαίνουμε μάλλον. Κοπηλιά από εδώ δεν βγαίνουμε. Πάμε, έλα. Ναι, πάμε. Και εδώ βλέπετε πάλι το μουσείο. Έχει air condition, δηλαδή εντάξει, θα πεθάναμε αλλιώς. Ο Γιώργος εδώ προσπαθεί να βρει το. Ποιο είπαμε, το Δεν Zubat. ξέρω. Το Zubat. Ναι. Όπα, πού πήγαμε εμείς? Αριστερά. Νόμιζα αριστερά ο τέτοιο. Πάμε αριστερά, ρε. Γιώργο, πες μας τον πόνο σου. Παιδιά, δεν έχουμε βρει τίποτα έτσι. Πάμε. Το βρήκαμε, εντάξει. Μετά από πολύ κόπο, βρήκαμε την έξοδο. Είμαι πολύ χαρούμενος. Τι να πεις, Γιώργο? Δεν σε βλέπουμε χαρούμενο. Κλείσε το κινητό. Πες μας τον πόνο σου. Τίποτα. Παιδιά. Εντάξει, ήταν απογοητευτικός ο Γιώργος. Δεν έπιασε ένα Pokemon. Εγώ πιάσα ένα. Τουλάχιστον βρήκα Pokéball. Βρήκε Pokéball, οπότε. Κρίμα που δεν μπορώ να τις πετάξω. Επίσης ήταν δεύτερο από αυτά που έχω κάνει. Παιδιά, είμαι ο Ραφαήλ, σας αποχαιρετώ. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Ευχαριστώ που μας είδατε, λέει και ο Γιώργος. Πες μια ένα-δυο. Δεν πιάσαμε κανένα Pokemon, αλλά. Έπιασα το Άμπρα, άστο να το λέει. Δεν πιάσαμε. Έχει κι άλλο Είναι ένα. φλόρος. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι τέτοιο γήπεδο. Gym, μάλλον, Ναι. Παιδιά, Βρήκαμε και γυμναστήριο. στο επόμενο επεισόδιο πάμε για gym. Nice. Γιώργο, Γιώργο, Γιώργο.